τα δύο ζευγάρια που πήγανε στο skate off πατινάρουν καλύτερα από όλους. Είναι μια διαδικασία που δεν θέλω να ξαναπεράσω. Πέμπτη είναι η τραγουδίστρια Σάγια με τον παρτενέρ της και τρεις φορές πρωταθλητή στην Ιταλία, Ματέο. Υποδεχτείτε. Το πέμπτο ζευγάρι θα σας ενθουσιάσει, αλλά θα πρέπει να κάνετε λίγο υπομονή γιατί θα το δούμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Και τα πάντα λένε του κατέβασα. Συγγνώμη, Ματέο. Το επόμενο ζευγάρι χόρεψε στο skate off την προηγούμενη Κυριακή και διεκδίκησε αλλά κέρδισε τη μονομαχία. Αυτή τη φορά θέλει να κάνει περήφανο στους χορογράφους. Κυρίες και κύριοι, η Σάγια και ο Ματέο. Η Σάγια αντιμετώπισε με θάρρος την επιτροπή, αλλά και τη διαδικασία του skate off. Θέλω να σε ευχαριστήσω και τον κόσμο, όχι μόνο εσάς και τον κόσμο. Κάθε φορά προσπαθώ αυτά που ακούω από εσάς να το διορθώσω. Ήμουν πολύ στενοχωρημένη στο τελευταίο live. Έπρεπε να μιλήσω στην επιτροπή, γιατί δεν μπορούσα να τα κρατήσω μέσα μου και έτσι ξέσπασα. Η Σάγια αυτή την εβδομάδα θέλει να κάνει περήφανους τους προπονητές της. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου δώσανε μια χορογραφία που θέλει κότσια. Μάλλον πιστεύουν πολύ σε μένα. Στις προηγούμενες χορογραφίες μου, με σήκωνα Ματέο στα lift. Σε αυτή τη χορογραφία θα τα κάνω όλα μόνη μου. Κάποια στιγμή στην πρόβα μου λέει ο Ματέο, κάνε τον backflip όπως το έκανες όταν ήσουν μικρή. Δεν έχω κάνει τέτοια πράγμα ποτέ όταν ήμουν μικρή. Συγγνώμη Ματέο, ελπίζω να μην σε εκτύπησα πολύ. Και τα πάντα λένε το κατέβασα. Τι άλλο. Δεν το φανταζόμουν. Θέλω πάρα πολύ να καταφέρω να κάνω το Σλάβο και τη Σέρι περήφανος. Grab you here, fall back. No, shit. No, I can't. What are you doing? Okay. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πονάνε τα χέρια μου, πονάει η πλάτη μου, πονάει όλο το μου το σώμα. Προσπαθώ πάρα πολύ, αλλά τις περισσότερες φορές δεν βγαίνει. It's kind of scary. I don't know if you were even gonna keep that. I would like to keep this, but if it's gonna be the way what it looks right now, we're gonna take it off. Εγώ δεν θέλω να μου βγάλουν το backflip. Έχω πολύ πείσμα και θα το κάνω όπως και να έχει. Παρακαλώ, υποδεχτείτε στον πάγο την Σάγια και τον Ματέο που θα χορέψουν το I am so excited των Pointer Sisters.
Αυτή ήταν η Σάγια, πολύ καλή, πολύ απαιτητική η χορογραφία της, η Σάγια που θα απαιτήσει τον μπράβο από την Επιτροπή αυτή την εβδομάδα. Για να δούμε, συγχρονισμένοι βηματισμοί, πολύ ωραία κίνηση, δύσκολη γρήγορη χορογραφία, ξεκινάει με ένα cartwheel, μεγάλη προσγείωση, σταθερή. Πάρα πολλές φιγούρες είδαμε απόψε από τη Σάγια, ένα lift, σωστά πόδια, ένα δύσκολο lift επίσης εδώ, απαιτεί πολύ ιδιαίτερη ισορροπία. Και εδώ ένα, το πρώτο από τα δύο της backlift. Δύσκολο, αλλά τα κατάφερε πάρα πολύ ωραία. Και εδώ είναι το δεύτερο backflip. Ένα pair spin με καλή ισορροπία. Να δούμε όμως πώς θα βαθμολογήσουν την προσπάθεια της Σάγια οι κριτές. Πέτρος Κωστόπουλος, 5. Έλενα Παπαρίζου, 5. Αλέξης Κοστάλας, 4,5. Σύνολο, 14,5. Νομίζω, Σάγια και Ματέο, ότι κάνατε περήφανος τους χορογράφους που είχες άγχος. Πάρα πολύ. Έλα εδώ, έλα εσύ. Έλα εδώ. Είσαι τόσο καλός μίμος που είδα στο βίντεο. I want you to imitate me. Sorry? I want you to imitate me. Έλα, take my breath. Έλα, do it. I want you to say something. Say, in Greek. Πάντως, το σίγουρο είναι ότι περνάς τέλεια. Ε, το Ματέρα, δηλαδή. Είσαι πολύ τυχερή. Είναι υπέροχος. Ήσασταν καταπληκτικοί. Εντάξει, τα λόγια είναι περιττά, η βαθμολογία τα λέει όλα. Δοκιμάσατε και πάρα πολύ δύσκολες χορογραφίες. Εγώ κάποια στιγμή τρόμαξα γιατί το είδα μια φορά, μετά το είδα δεύτερη, λέω τι γίνεται. Και εγώ στην αρχή που την είδα, λέω τρόμαξα, λέω θα είμαι σε ένα κομμάτι όταν τελειώσει η χορογραφία αυτή. Πιστεύετε μπορώ να το κάνω? Και λέω, πώς λάβω, μου λέει, πιστεύω πως ναι. Και λίγο άλλαξε γνώμη. Είναι η πιο ψηλή βαθμολογία από την αρχή της εκπομπής. Συγχαρητήρια. Ένα χειροκρότημα. Πάρα, πάρα πολύ. Πέτρο, 5. Μωρό μου, σου έβαλε 5, γιατί σου άξιζε ένα 5. Ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Ήσταν πάρα πολύ καλή, ήσταν άριστη για μένα, από τα καλύτερα πράγματα που έχω δει, στο καλύτερο μέχρι αυτή τη στιγμή. Αλλά αυτό το 14,5 τα δύο πεντάρια και το 1,4,5 του κύριου Κοστάλα, θα έπρεπε επίσης να σου δείξουν ότι μη γίνεσαι και εσύ άδικη. Είπα συγγνώμη. Να μην γίνεσαι άδικη. Δεν λέω συγγνώμη, δεν με νοιάζει. Μικρό παιδί, είσαι τόσο κουρασμένη, τόσο προπονημένη, τόσο χτυπημένη, τόσο όλα θες, δουλεύεις κιόλας μαζί την ίδια στιγμή. Αλλά ξέρεις, ό,τι βλέπουμε, αυτό έρχεται. Και σήμερα, δεν πρόκειται να ξαναγίνει. Σήμερα ήταν πάρα πολύ χαρούμενο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Ματέο. Ο Ματέο is the first guy I saw. Here when I came for the first time. Ήσουν ο πρώτος άνθρωπος που είδα την πρώτη φορά που ήρθα εδώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Ματέο, είναι και ηθοποιός. Παίζει πάρα πολύ καλά. Δεν είναι μόνο ότι μπορεί να μιμηθεί κάποιον, είναι ότι είναι ένας showman. Είμαι πολύ τυχερή. Είσαι πάρα πολύ καλή showwoman. Το έχεις αποδείξει έξω από εδώ. Και τώρα για πρώτη φορά σήμερα είδα ότι δεν είχες φόβο πάγου. Μπορεί να είχες, αλλά εγώ δεν το είδα. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό που μου το έκρυψες. Δεν θα πω στα τεχνικά, γιατί ήταν άψογο, ήταν ωραίο. Κύριε Κωστάλα. Εγώ θα πω κάτι που είχα πει νωρίτερα σε μια άλλη εκπομπή, ότι όταν φοβόσαστε δεν πέφτατε, αλλά δεν κάνατε ενδιαφέρον πατινάζ. Τώρα που δεν φοβόσαστε ή φοβόσαστε πολύ λιγότερο, θέλετε να κάνετε καλό πατινάζ και μπορεί να πέσετε. Αλλά και λοιπόν τι έγινε? Τίποτα. Κατά, λοιπόν,
υπάρχουν κάποιες στιγμές. Στο pair spin το πρώτο ήταν λιγότερο καλό από το δεύτερο. Το δεύτερο ήταν πολύ ωραίο. Αλλά το σημαντικό είναι το εξής, ότι στο καλλιτεχνικό πατινάζ, ακόμα και σε παγκόσμιο πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα, σε Ολυμπιακούς αγώνες, υπάρχει μια δεύτερη βαθμολογία που λέγεται presentation. Και αυτή είναι το ίδιο σημαντική με το τεχνικό μέρος. Λοιπόν, υπήρχε από την αρχή μέχρι το τέλος της χορογραφίας ενέργεια, υπήρχε ενότητα χορογραφική, υπήρχε ενότητα ύφους, υπήρχε κέφι, υπήρχε ζωντάνια, υπήρχε χαρά του πατινάζ. Αυτό είναι το σημαντικότερο από όλα. Δεν είμαστε ούτε Πλούσανκα, ούτε Γκαρδέγια, ούτε Γιαγκούντι. Είμαστε εδώ για να το γλεντήσουμε και να περάσουμε ωραία. Και αυτό νιώσαμε τώρα. Και μπράβο. Έλενα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι εγώ. Είδαμε στο βίντεο ότι στη χορογραφία, την ώρα που προσπαθούσαν τα παιδιά, έγινε ένα ατύχημα με τον Ματέο. Το είδες. Έχει συμβεί κάτι ανάλογο σε σένα? Πολλά συμβαίνουν γενικότερα στις πρόβες. Το ξέρουμε πολύ καλά. Σου έχει πέσει ποτέ το φόρεμα? Όχι, δεν μου έχει πέσει το φόρεμα, αλλά σε πληροφορώ ότι έχει ανοίξει όλο το δερμάτινο παντελόνι κατά διάρκεια που είμαι στη σκηνή και είμαι στην Πολωνία και κάνω μια δυναμία συναυλία. Και είχε ανοίξει από μπρος μέχρι πίσω. Απλά ένιωσα ξαφνικά. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Ξαφνικά ένιωσα έναν αέρα και λέω, γιατί είναι τόσο δροσερά εδώ? Δεν κατάλαβα. Και έτσι πως μίλησε το σακάκι, βέβαια το έβγαλε και το έδεσα. Πέρα συνέχισε κανονικά μια μισή ώρα τη συναυλία μου. Και ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Ένας Ιταλός πρωταθλητής, ο Πασκουάλε Καμερλέγκο, την ώρα που έκανε μια φιγούρα και έσκυψε και τον έπαιρνε η κάμερα από πίσω, βράτησε το παντελόνι και φορούσε κόκκινο μπρακί από μέσα. Ελενάκη μου, πες μας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Δηλαδή, you make me excited. Κατάλαβες τι εννοώ? Και είμαι σίγουρη το ίδιο πράγμα θα πούνε και οι χορογράφοι. Ξέρουμε ότι πολύ καλή είναι η χορογραφία. Μόνο δεν μ' άρεσε η πρώτη τούμπα. Δεν μ' άρεσε η εκτέλεση δηλαδή. Και όπως λίγο το pair spin, στις πρόβες το κάνατε πάρα πολύ ωραία, από αυτό που είδα δηλαδή. Το πρώτο δεν ήταν τόσο σταθερό, όπως είπε και ο κύριος. Ναι, το δεύτερο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Απλά υπήρχε λίγο αστάθεια στο, ας πούμε, στο πρώτο. Αλλά you make me excited. Thank you. Χαίρομαι που το καταφέραμε. Αν σας αρέσει λοιπόν η Σάγια και θέλετε να την ξαναδείτε στο Dancing on Ice, πρέπει να την ψηφίσετε στον αριθμό που βλέπετε στις οθόνες σας. Σάγια και Ματέο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άρη, που θα συνεχίσουμε να βλέπουμε να προσπαθεί και να γίνεται όλο και καλύτερο είναι το τέταρτο ζευγάρι που θα είναι μαζί μας και την επόμενη Κυριακή είναι... Είναι η Σάγια και ο Ματέο.